Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Το πνευμά των δικαίων και τελειωμένων, τα στιχά των δούλων σου σωτέρα να δώσουν φυλάδων αυτά, εις τη μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Τα φασίσου Κύριε, όπου πάντες αναπαύονται, αναπαύουν και τα στιχά των δούλων σου, το δαιμόνος υπάρχεις απάνταξον. και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός σου μόνο καταβασισάζει και τα σωδίνας βήσα των πεπερνημένων, αυτός και τα στιχά των δούλων σου σώτερα να παστούν. Είχε αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, μόνοι άγροι και άπλαντος καθένος, εις αιώνας πόρος ήσασαν, ευεργηθείτε και συγχωρηθείτε τα ψυχάς των δούλων σου. ελέησον ημάς ο Θεός, το μεγαλειός σου Θεομετάς ο Πάκουσον και ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απάσεως πάντοτε εν της ιερής ημοναγώσιν, υπερπίστης και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ της χωρετήνη αυτούς παμπλημένοι μαϊκούσιον δε και ακουσίων. Όπως ο Θεός τα ψυχασαν πρώτερα πάγων τέλη του κυβαστής ουρανών και άφης των αφρομαρτιών, παρά Χριστό το θανάτου βασιλεί και την δεσόμεθα κτήροντα υπόμενοι. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, τον δε διάβολων καταργήσας, τη ζωή του κόσμου γνωρισάμενος. Αυτός και η ανάπτυξη των δούλων σου, πάντων των υπεπίσπατων πεσόντων της ιερής ελευθερίας του ήμου σου μοναγώσει πάρετε και πεσχάτου. Να μην πάμε να ακουσιών και ακούσιων, όπως κύριε το ζυμόν, εντό φωτεινό, τόπο χλωερό, εντό αναψύξεως, ένθα πέντρα οδήγη στην αγμός. Πάνω μάρτυμα των παραυτών πρακτένε λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι και στην άνθρωπος πριν ζεις και ούχα αμαρτήσεις, συγχαρευτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάστασης, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης, πάντοτε τους πατρούς πεσόντων, πατρί των ευθυνημών Χριστέων Θεός ημών, και στην δόξα να παίρνει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και εις τους αιώνας των αιώνων αιωνία. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ο Δήμαρχος Λέρου καταθέτει Στέφανον. Ο διοικητής του 588 Τελερού καταθέτει Στέφανον. Ο υποδιοικητής του αστυνομικού τμήματος Λέρου καταθέτει Στέφανον.
Ο Υπολιμενάρχης Λέρου, καταθέτης Στέφανον. Η Διευθύντρια του Μπελένιου Γυμνασίου Λέρου, ως εκπρόσωπος της εκπαίδευσης, καταθέτει Στέφανον. Ο έφορος προσκόπων Περιφέρειας Δωδεκανήσου, καταθέτει Στέφανον. Η έφορος ελληνικού οδηγισμού, καταθέτει Στέφανον. Εκφώνηση του πανηγυρικού της ημέρας από την κυρία Αντιγόνη Βολικού, βιολόγο Εσπερινού Γυμνασίου Λέρου. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Η 25η Μαρτίου είναι διπλή εορτή, θρησκευτική και εθνική. Γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και την έναρξη της Επανάστασης που οδήγησε στη δημιουργία του πρώτου ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. Αν και προηγήθηκαν επαναστατικά κινήματα εναντίον των Τούρκων, τον 19ο αιώνα οριμάζουν οι συνθήκες για να διεκδικήσουν οι Έλληνες την εθνική τους ανεξαρτησία. Το κίνημα του νεοελληνικού διαφωτισμού, τα κηρύγματα του Ρίγα και του Κοραή και άλλων Ελλήνων λογίων αφυπνίζουν στους Έλληνες την πίστη ότι μπορούν να απαλλαγούν από την τυραννία του Σουλτάνου. Έτσι, το 1814 ιδρύεται η φιλική εταιρεία στην Οδυσσό της Ρωσίας από τους Εμμανουήλ Ξάνθο, Νικόλαο Σκουφά και Αθανάσιο Τσακάλας. Στόχος της η πρόκληση Γενικής Επανάστασης των Ελλήνων. Το τρίτο δεκαήμερο του Μαρτίου εκδηλώθηκαν συλλογικές επαναστατικές πράξεις σχεδόν ταυτόχρονα στην Πελοπόννησο και στην Ανατολική Στερεά Ελλάδα. Ακολουθούν επαναστατικά κινήματα στα νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη, την Ήπειρο, τη Θεσσαλία, τη Μακεδονία. Κλέφτες και αρματολοί αναδείχθηκαν σε στρατιωτικούς ηγέτες έχοντας πολεμική πείρα. Κολοκοτρώνης, Ανδρούτσος, Καραϊσκάκης, Λογοθέτης και άλλοι. Σημαντική επίσης ήταν η συνεισφορά των πλειοκτητών νησιωτών που μετέτρεψαν τον εμπορικό στόλο τους σε πολεμικό, όπως η Λασκαρίνα Βουμπουλίνα ή ο Κουντουριώτης. Οι Έλληνες, αν και αριθμητικά λιγότεροι, χωρίς ιδιαίτερο πλεισμό, μπόρεσαν να εδραιώσουν την Επανάσταση στη Νότια Ελλάδα. Από τις πρώτες αξιομνημόνευτες μάχες υπήρξαν οι μάχες στην Αλαμάνα με τον Αθανάσιο Διάκο, στο Χάνι της Ραβιάς με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο, στο Βαλτέτσι, την Τριπολιτσά, τα Δερβενάκια με τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Η αντίδραση των Τούρκων ήταν ιδιαίτερα σκληρή και εκδηλώθηκε με τον απαγχωνισμό του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου, τις σφαγές των Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη, την καταστροφή της Χίου τον Απρίλιο του 1822. Οι βιαιότητες αυτές προκάλεσαν το κίνημα του φιλελληνισμού στην Ευρώπη, το οποίο ενίσχυσε τον ελληνικό αγώνα. Αρκετοί ήταν οι Ευρωπαίοι καλλιτέχνες που με το έργο τους πρόβαλαν τον ελληνικό αγώνα, αλλά και αυτοί που ενίσχυσαν υλικά ή με προσωπική συμμετοχή την Επανάσταση. Οι διαφορές όμως για τη διεκδίκηση της εξουσίας και της διαχείρισης των δανείων της Επανάστασης έφεραν τους Έλληνες αντιμέτωπους και η Επανάσταση δοκιμάστηκε από δύο εμφύλιους πολέμους, το φθινόπωρο του 1823 και τον Ιανουάριο του 1825. Παράλληλα, ο Ιμπραήμ Πασά συμπράττει με τις τουρκικές δυνάμεις και την Κάσο, τα Ψαρά, την Πελοπόννησο. Ο Ιμπραήμ πολιορκεί το Μεσολόγγι μαζί με τον Τιταχή. Τον Απρίλιο του 1826
οι ελεύθεροι πολιορκημένοι που υμνεί ο Σολομός πραγματοποιούν ηρωική έξοδο κατά την οποία χάνονται πολεμιστές και άμαχος πληθυσμός. Την έκβαση της Επανάστασης έκρινε η μεταστροφή των μεγάλων δυνάμεων με την αυμαχία στο Ναβαρίνο το 1827. Με το πρωτόκολλο της Ανεξαρτησίας το 1830 δημιουργείται το πρώτο ελληνικό κράτος που περιλαμβάνει τη στερεά Ελλάδα, την Πελοπόννησο και τις Κυκλάδες. Οι αγώνες των Ελλήνων συνεχίζονται για έναν περίπου αιώνα για την απελευθέρωση των εδαφών που αποτελούν τα σημερινά σύνορα της Ελλάδας, με τελευταία την ενσωμάτωση των Δωδεκανήσων το 1948, αλλά και τη διεκδίκηση πολιτικών, ατομικών, κοινωνικών δικαιωμάτων. Όλες οι επαναστάσεις, όπως και η ελληνική, δημιούργησαν σε μεγάλο βαθμό τους λαούς που τις έκαναν. Ήταν οι λαοί που έφτιαξαν τους εαυτούς τους και την επανάστασή τους, σε μια εποχή όπου στην Ευρώπη και στον κόσμο κυριαρχούσαν οι απολυταρχικές μοναρχίες ή οι αυτοκρατορίες όπως η Οθωμανική. Η ελληνική επανάσταση απέδειξε ότι η αγωνιστικότητα και η ισχυρή θέληση ενός λαού μπορούν να αλλάξουν την ιστορική του μοίρα. Ο αγώνας του 1821 παραμένει διαχρονικός και επίκαιρος, αφού ένας λαός ίσως χρειαστεί ξανά και ξανά να επιβεβαιώσει τον εαυτό του, κάθε φορά που θα είναι αναγκασμένος να υπερασπιστεί την ανεξαρτησία του, την κυριαρχία του, την αξιοπρέπειά του και την περηφάνεια του, τη δημοκρατία του και την πολιτική του ύπαρξη. Η ελευθερία θέλει αρετή και τόλμη, θέλει θυσίες για να την αποκτήσουμε και προπαντός για να τη διατηρήσουμε. Κλείνω με τα λόγια του Μακρυγιάννη, ενός ανθρώπου που στα 35 του χρόνια αποφάσισε να μάθει γράμματα, θεωρώντας ότι η παιδεία είναι ένα σημαντικό όπλο για τη διεκδίκηση της ελευθερίας, τον καιρό της ειρήνης. Τούτην την πατρίδα την έχομεν όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί, να την φυλάμε και όλοι μαζί, και να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Είμαστε εις το εμείς και όχι στο εγώ. Ευχαριστώ. Τήρηση ενός λεπτού σιγή. Ανάκρουση εθνικού ύμνου. Παρακαλούνται οι κύριοι επίσημοι, τα τμήματα και το κοινό να καταλάβουν τις θέσεις τους για να αρχίσει η παρέλαση. Μετά το τέλος της παρελάσεως πλησίων μνημείου Παπαναστάση θα λάβουν χώρα παραδοσιακοί χοροί από μαθητές του Μπελένιου Γυμνασίου με την επιμέλεια της καθηγήτριας φυσικής αγωγής, κυρία Λεβάντα Μιλωνά.